άσκηκα. Μέχρι σήμερα, κυρία Ερόγλου, ποια ήταν η ανταπόκριση του κόσμου? Ben bu konuda çok bir bilgi bilmiyorum. Çok bir bilgim yok yani bu konuda. Sanırım arkadaşlarım yaptı bu konuda araştırmayı ama duyduğum kadarıyla, yani benim bildiğim kadarıyla ilgi var. Ben zaten kendi arkadaşlarım hakkında konuşabilirim. Benim arkadaşlarımdan bayağı bir ilgi var. Güzel gözüküyor yani, evet. Υπάρχει ενδιαφέρον? Ναι, υπάρχει τεράστιο ενδιαφέρον. Ευτυχώς δεν σταματούν τα τηλέφωνα να πέσουν. Εντάξει, έχουμε πάρα πολλούς Ελληνοκύπριους και οι φοιτητές του Πανεπιστημίου Κύπρου έδειξαν μεγάλο ενδιαφέρον. Αλλά και συνταξιούχοι πολλοί, οι οποίοι θεωρούν τη χρήση του κινητού τηλεφώνου για το σκοπό αυτόν πάρα πολύ χρήσιμη και μπορούν να γεμίσουν και τον ελεύθερο τους χρόνο, καθώς επίσης και οποιοσδήποτε απλός άνθρωπος θέλει να μάθει να επικοινωνεί στα τουρκικά. Ευτυχώς έχουν δείξει ενδιαφέρον και οι νοσηλευτές και νοσηλεύτριες των κρατικών νοσηλευτηρίων, γιατί υπήρχε τεράστια ανάγκη να επικοινωνούν με τους τουρκοκύπριους ασθενείς. Άρα μπορούμε να πούμε ότι έχουμε αρκετούς ενδιαφερομένους. Νομίζω στο σημείο αυτό να πούμε και πού μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας. Ωραία, να αναφέρουμε τα τηλέφωνα. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να τηλεφωνήσουν στο 22 89 29 21, να αφήσουν μήνυμα εάν δεν υπάρχει ανταπόκριση, στο 22 87 38 20, και όσοι έχουν σύνδεση στο ίντερνετ μπορούν να στείλουν email στο moplang.register@cnti.org.cy. Και όποιοι έχουν και λογαριασμό στο Facebook μπορούν να μας βρουν και στο Facebook με τη λέξη Moplang. Evet, ben de böyle broşürü tutayım. Kamera alırsa hazırlanan broşürlerden bir tanesi sanırım. Bu da halka tanıtmak için yöntemlerden bir tanesi. Melis, Kıbrıslı Türklerde bahsettiğimiz telefon numaralarından ve e-mailden ulaşabiliyorlar mı? Evet. Evet, tek bir kanal var. Evet, tek bir kanal var. Ya Kıbrıs Üniversitesi'ni arıyorlar ya da Future World Center arıyorlar ya da aramak istemezlerse e-mail adresiyle de ulaşabilirler. Ama zaten eminim ki bu dili öğrenmek, yani daha doğrusu Rumca öğrenmek isteyen biri varsa aramaktan da çekinmeyeceğini düşünüyorum. Bir de sanırım ki bütün cep telefonları olmuyor ama bazıları oluyor. Böyle bir liste var mı? Evet, böyle bir liste var. Hangilerinin, daha doğrusu şu anda hangilerinde kullanılabileceği ile ilgili bir liste var ama biz yeni bir program üzerinde uğraşıyoruz ki daha çok insana ulaştırabilelim bu programı diye. Bu da aslında çok güzel bir gelişme. Daha önceleri sadece %45 oranında bir telefonlara ulaşabiliyordu bu program ama şu anda %70'e kadar telefonlarda kullanılabilecek. Tabii bunun üzerinde her daha çalışılıyor ama yani daha çok yere ulaşmaya çalışıyoruz. Evet. Το πιο σημαντικό είναι, αναφερθήκε και στην αρχή βέβαια, είναι το γεγονός ότι τέτοιου είδους προγράμματα συμβάλλουν στο να γνωριστούμε καλύτερα. Και νομίζω σε ένα μεγάλο βαθμό αυτό μπορεί να υλοποιηθεί. Τουλάχιστον να μάθουμε τη γλώσσα του δίπλα μας. Σωστά. Ναι, πάρα πολύ σωστά. Αυτός είναι και ο στόχος μας στην Κύπρο. Τι άλλο μπορούμε να προσθέσουμε για το πρόγραμμα? Μπορούμε να πούμε και τα πλεονεκτήματα, γιατί μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο πώς μπορεί κάποιος να μάθει μια ξένη γλώσσα μέσω κινητού τηλεφώνου. Είναι πάρα πολύ εύκολο με τη χρήση του πληκτρολογίου και επίσης ο χρήστης μπορεί να το χρησιμοποιήσει τον ελεύθερο του χρόνο οποιαδήποτε στιγμή της ημέρας, σαν έναν παιχνίδι. Υπάρχουν ασκήσεις, διάφορες ασκήσεις γλωσσικές. Σε διάφορα επίπεδα φαντάζομαι. Θα λέγαμε ότι το επίπεδο είναι για αρχάριους, γιατί πρόκειται για βασική εκμάθηση της γλώσσας και ίσως αργότερα όταν δούμε ότι δουλεύει το πρόγραμμα και τρέχει να αναπτύξουμε και έναν ανώτερο επίπεδο.
αλλά στο παρόν στάδιο στοχεύει στους αρχάριους Αυτό το πρόγραμμα, χρήστες. αυτές τις φράσεις, αυτές τις λέξεις, Ναι. όπως μας είπατε προηγουμένως, ποιος τις έχει ετοιμάσει? Το Πανεπιστήμιο Κύπρου έχει αναπτύξει την ύλη του προγράμματος στην αρχή στα αγγλικά και στη συνέχεια ο κάθε οργανισμός έχει κάνει τη μετάφραση και θα έλεγα καλύτερα την αφομοίωση του προγράμματος, γιατί έχουμε λάβει υπόψη μας και τον παράγοντα της κουλτούρας της κάθε χώρας. Επίσης υπάρχουν και εικόνες, δεν είναι μόνο η γλώσσα, υπάρχουν και εικόνες. Άρα ο αστυνομικός στην Κύπρο δεν έχει την ίδια εικόνα με τον αστυνομικό στην Ιρλανδία. Άρα έχει αφομοιωθεί το πρόγραμμα στην κάθε χώρα. Οι Ιρλανδοί πίνουν μπύραν μαύρη, θα έλεγα. Οι Κύπροι ίσως πίνουν ξανθιά. Άρα υπάρχουν διαφορετικές εικόνες για την κάθε λέξη που χρησιμοποιούμε στην κάθε χώρα. Peki şöyle bir soru sorayım aslında. Kıbrıs'ta biz Kıbrıs diyalektiği kullanıyoruz. Kıbrıs ağzı kullanıyoruz. Mesela Kıbrıslı Türkler tost ekmeğe gabira der. Mesela ben gabira yazıp atabilir miyim? Yoksa orijinal öz Türkçesini yazmam gerekiyor. Εντάξει, έχω εγώ την απάντηση, αλλά απαντήστε τη εσείς. Ναι, νομίζω ότι είναι μόνο η ελληνική γλώσσα. Δεν υπάρχει η κυπριακή διάλεκτος στο πρόγραμμα, γιατί στοχεύουμε στην ορθή χρήση και εκμάθηση των ελληνικών. Tamam. Φτάνουμε προς το τέλος. Μας έχουμε απομείνει 2 λεπτά, δεν ξέρω τι άλλο θέλετε να προσθέσετε. Θέλετε να ξαναπαναλάβουμε πώς μπορεί κάποιος να επικοινωνήσει μαζί σας, που είναι και το πιο σημαντικό, αν θέλετε. Benim eklemek istediğim bir şey var. Şimdi tabii ki sadece cep telefonundan dil öğrenmekle kalmıyor. Bunu sosyal hayata da geçirmek gerekiyor ve bunun için de biz language cafe dediğimiz dil kafelerini oluşturacağız. Zaten ilk Language Cafe ile birlikte hep beraber işte telefonlara yükleyeceğiz bu programı. Daha sonra isteğe göre ya da ihtiyaca göre diyelim belirli aralıklarla bu Language Cafe'ler olacak. Ve bunun içerisinde beraber alışverişe gidilecek ve öğrendiklerinizi orada pratik edebileceksiniz. Daha sonra işte beraber film izlenip bunun üzerine tartışılacak. Yani öğrendiklerinizi gerçek hayata geçirebileceğiniz ortamlar yaratılacak. Şimdilik 2 haftada bir diye düşünülüyor ama söylediğim gibi ihtiyaca göre değişecek bunun aralıkları. Κάτι τελευταίο από εσάς? Ωραία. Εγώ θέλω να ενθαρρύνω τον κόσμο να λάβει μέρος στο πρόγραμμα, γιατί είναι μια ευκαιρία η οποία προσφέρεται δωρεάν, είναι πάρα πολύ εύκολη η χρήση και σύμφωνα με την Ευρωπαϊκή Ένωση ο κάθε Ευρωπαίος πολίτης πρέπει να γνωρίζει 2 ξένες γλώσσες πέραν της μητρικής γλώσσας. Άρα θα έλεγα ότι όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες πρέπει να αρπάξουν την ευκαιρία για να μάθουν ακόμα μία ξένη γλώσσα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζουμε όλα να πάνε καλά. Τον Νοέμβριο θα είμαστε πάλι εδώ να κάνουμε ένα απολογισμό του όλου προγράμματος, να δούμε πώς πήγαινε, αν είμαστε καλά. Ναι. Να δούμε πώς πήγαινε το όλο πρόγραμμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε Και σήμερα εμείς μαζί σας μας. ευχαριστούμε. Evet, geldiğiniz için teşekkür Biz ederiz. teşekkür ederiz. Evet.